κυρίους. Πώς είστε? Εδώ που είναι μαζί μας. Καλά είστε, κύριε Καραγκούνη? Καλημέρα. Γεια σας, κύριε Μανιάτη. Καλώς ήρθατε. Πράσινη, δεν ξέρω, μάλλον άνοιγμα στον κύριο Μανιάτη τι κάνει ο κύριος Καραμέρος. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Γεια σας, κύριε Καραμέρο, να είστε καλά. Λοιπόν, τώρα αφού κάναμε έτσι λιγάκι λίγο χιουμοριστικά ξεκινήσαμε, πάμε στα σοβαρά, κύριε Καραγκούνη. Δεν μπορούμε να μην ξεκινήσουμε από αυτό που έχει προκύψει από την 1η Απριλίου. Μακάρι να ήταν πρωταπριλιάτικο ψέμα αυτό που συνέβη το βράδυ έξω από το αστυνομικό τμήμα στους Αγίους Αναργύρους, αλλά τελικά δεν ήταν πρωταπριλιάτικο ψέμα. Αυτή η κοπέλα δολοφονήθηκε εμψυχρό. Βγαίνει ο κύριος Σογοίδης, λέει όλα γίνανε λάθος εκεί πέρα. Βγαίνει ο Πρωθυπουργός, λέει ότι τα περιπολικά πρέπει να είναι και ταξί και ασθενοφόρα και πυροσβεστική. Τελικά, τι έγινε λάθος, κύριε Καραγκούνη, και γιατί κάθε φορά ερχόμαστε εκ των υστέρων να παραδεχτούμε τα λάθη μας? Έγιναν όλα λάθος. Νομίζω αυτό το είπε και ο ίδιος ο Υπουργός και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Έκανε ειδική αναφορά χθες, ειδικά στο ζήτημα αυτό. Όπως και να το πάρει κανείς, κύριε Σιωμόπουλε, είναι ένα διανόητο γεγονός αυτό που συνέβη, διότι ένας πολίτης δολοφονείται έξω από ένα αστυνομικό τμήμα. Και μόνο αυτό νομίζω τα λέει όλα. Δεν μπορεί ούτε να κρυφθούμε πίσω από το δάχτυλό μας, ούτε βεβαίως να μην πούμε ότι εδώ πρέπει να γίνουν πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Ανακοινώθηκαν κάποιες, δεν ξέρω, πρέπει να τα είπατε, κάποιες πρωτοβουλίες χθες από το Υπουργείο, γι' αυτό δεν το επαναλαμβάνω, προστασίας του πολίτη. Εγώ νομίζω ότι θα πρέπει ίσως να αλλάξει συνολικά η φιλοσοφία αντιμετώπισης τέτοιων καταστάσεων. Εγώ το έχω πει πάρα πολλές φορές, το έγκλημα στην Ελλάδα έχει αναβαθμιστεί ποιοτικά τα τελευταία χρόνια, όσο και εγώ το παρακολουθώ, γιατί υπήρξα στο Υπουργείο Δικαιοσύνης με αρμοδιότητα σοφρονιστικά καταστήματα. Ξέρω ότι η ποιότητα του εγκλήματος έχει αναβαθμιστεί σε υπέρμετρο βαθμό. Οπότε, νομίζω ότι πρέπει γενικά να αλλάξει και η φιλοσοφία, αυτό που λέμε, αυτό που ακούγεται ως πρωτόκολλα, είτε εμπλοκής, είτε γενικότερης ασφάλειας. Αναφέρθηκε και χθες ο Πρωθυπουργός για το ζήτημα των πρωτοκόλλων εμπλοκής και για τη χρήση των όπλων. Εγώ νομίζω ότι εδώ πρέπει να γίνει συνολικά μια αναδόμηση της φιλοσοφίας, το πώς αντιμετωπίζουμε το βαρύ έγκλημα, τι γίνεται σε κάθε περίπτωση, όχι μόνο στα ζητήματα ενδοοικογενειακής βίας, διότι αυτό βεβαίως οι γυναικοκτονίες μας έχουν συγκλονίσει, αλλά και όλα τα έτερα ζητήματα και όλα τα έτερα θέματα. Ακόμα και απλές εμπλοκές μέσα στο κέντρο της πόλης, κύριε Αγκαντώνη, κύριε Σιωμόπουλε, θα πρέπει να υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος εμπλοκής. Διότι έχουν αλλάξει τα πράγματα. Την πολιτική ευθύνη, εδώ πέρα, ποιος την έχει? Κοιτάξτε τώρα, πολιτική ευθύνη μπορεί να υπάρχουν για πάρα πολλά πράγματα, κύριε Αγκαντώνα, αλλά εγώ θεωρώ το ζήτημα της ασφάλειας να μην το δούμε τόσο, κατά άποψή μου, τόσο επιδερμικά. Θεωρώ ότι. Ουσιαστικά λέμε ότι υπάρχει πολιτική ευθύνη, ουσιαστικά ναι. Το λέω με την έννοια ότι θα πρέπει και ένα έργο βεβαίως. Έχει χαθεί ένας άνθρωπος και έχει δολοφονηθεί. Σωστά, έχετε δίκιο. Δεν σας έχω διακόψει καθόλου. Οπότε αφήστε με να σας ρωτήσω και μετά απαντήστε. Βεβαίως, και δεν θα σας ξαναρωτήσω. Βεβαίως. Ένας άνθρωπος δολοφονήθηκε έξω από αστυνομικό τμήμα την ώρα που του είπαν να βγεις έξω και πάρε την άμεση δράση. Δεν πήγε τίποτα καλά. Αυτό νομίζω δεν χρειάζεται να είσαι και πανεπιστήμονας για να το καταλάβεις. Θα έπρεπε να έχει παραιτηθεί είτε ο αρχηγός της αστυνομίας είτε κάποιο άλλο πολιτικό πρόσωπο, κατά τη γνώμη σας? Κοιτάξτε, κύριε Αγκαντώνη, με την ίδια λογική, και το λέω πολύ καλόπιστα όλο αυτό, θα έπρεπε όντως πράγματι κάθε φορά που έχουμε ένα δυστυχές, όχι ατυχές, ένα πολύ δυστυχές συμβάν, να υπήρχε και ανάλογα συνολικά παραιτήσεις. Δεν ξέρω αν είναι αυτός ο δόκιμος τρόπος, κύριε Αγκαντώνα. Εγώ λέω ότι πρέπει να αξιολογείται μια κυβέρνηση με αυτά τα οποία κάνει, δηλαδή ποιες πρωτοβουλίες έχουμε πάρει προς αυτή την κατεύθυνση, τι αποτέλεσμα είχαν, να δούμε ότι εδώ πάμε σε μια νέα φάση, να πάμε σε καινούριες προϋποθέσεις και αν πράγματι αυτά τα οποία έχουμε κάνει δεν αποδώσουν, εκεί καταλαβαίνω ότι όντως θα πρέπει να εξειδικεύουμε τις πολιτικές ευθύνες και καταλαβαίνω τι θέλετε να πείτε. Ξέρετε όμως τι έχει προκύψει από αυτό το γεγονός? Βγήκανε όλοι οι σκελετοί από τα ντουλάπια, συγγνώμη που θα το πω έτσι. Δηλαδή, ήτανε φρουρός ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν υπόδικος. Δεν θα το μαθαίναμε ποτέ αν δεν είχε γίνει αυτό το γεγονός. Ήτανε άνθρωποι μέσα οι οποίοι δεν ήξεραν τα βασικά. Δεν ήξεραν δηλαδή ότι δεν χρειαζόταν καν να υποβάλει μήνυση αυτή η γυναίκα. Δηλαδή εδώ ουσιαστικά ξεδιπλώνεται μια υπόθεση που αντιλαμβανόμαστε ότι είναι όλα λίγο στον αέρα, κύριε Καραγκούνη. Θα το έλεγε κανείς αυτό, εάν δεν είχαν γίνει και πολύ συγκεκριμένες προσπάθειες ενίσχυσης της αστυνομίας. Για να μην πούμε για τον τηλεφωνητή, έτσι. Γι' αυτό είπα ότι έγιναν όλα λάθος. Και ίσως θα πρέπει να δούμε και ακριβώς και την εκπαίδευση πιο εξειδικευμένα. Ανακοινώθηκαν οι πρωτοβουλίες προς την εκπαίδευση περισσότερο και πώς αντιμετωπίσει τέτοια ζητήματα. Αλλά όταν έχουμε πραγματικά ενισχύσει την αστυνομία με πάρα πολύ κόσμο. Και μάλιστα έχουμε δεχθεί πολύ ισχυρή κριτική από το ΣΥΡΙΖΑ και από τα κόμματα της αντιπολίτευσης, ειδικά από το ΣΥΡΙΖΑ,
ότι προσλαμβάνουμε πολλούς αστυνομικούς. Μα βλέπουμε ότι υπάρχει πρόβλημα. Να τους πάτε στις διαδηλώσεις και στα πανεπιστήμια. Εντάξει, τώρα. Θα τα πω όταν βάλετε μια άλλη τελεία. Ο ΣΥΡΙΖΑ, να θυμίσω, είχε καταργήσει ομάδες επέμβασης. Δηλαδή, μιλάμε για εγκληματικότητα. Όχι, θα τα πούμε. Και μικροεγκληματικότητα, κύριε Σιωμόπουλε. Την ομάδα Δέλτα με τα παπάκια είχε αλλάξει. Ναι, λοιπόν, εσείς ήσασταν σε μια λογική να καταργήσουμε και τις ομάδες άμεσης επέμβασης. Δεν λέω αυτό. Λέω να κάνετε κριτική. Προφανώς θα τα πείτε. Να κάνετε κριτική, αλλά να συμφωνήσουμε και σε κάτι συγκεκριμένο και κοινό. Ή θέλουμε αστυνομία, είτε θέλουμε να λειτουργούμε με ένα συγκεκριμένο τρόπο και να έχουμε και περισσότερους αστυνομικούς. Εμείς λέμε ναι, χρειαζόμαστε περισσότερους αστυνομικούς. Να ακούσουμε και τον κύριο Καραμέρο. Ή τελικά. Βεβαίως, κύριε Καντώνα. Ή τελικά θα κάνουμε, θα λέμε πάντα έτσι γενικώς. Ελάτε, κύριε Καραμέρο, να σας ακούσουμε και εσείς. Χρειαζόμαστε περισσότερους αστυνομικούς στη γειτονιά. Χρειαζόμαστε περισσότερο εκπαιδευμένους αστυνομικούς. Εγώ θέλω να πω σύντομα για τον κύριο Μητσοτάκη. 3 σημεία με σόκαραν στη χτεσινή του ομιλία. Το πρώτο είναι που με μια απάθεια είπε χρειάζεται να κάνουμε περισσότερα. Θυμήθηκα τη φράση του μετά το δυστύχημα, το έγκλημα στα Τέμπη, όπου είπε, απευθυνόμενο από μια ερώτηση του Σταύρου Θοδωράκη, απευθυνόμενο σε μία από τις επιζήσασες, βάλε και εσύ πλάτη. Την κοπέλα την οποία μετά, όποτε πήγαινε να διαδηλώσει ή να διαμαρτύρθει σε μια συγκέντρωση της Νέας Δημοκρατίας, την σήκωνα σηκωτή και την έδιωχναν. Το δεύτερο σοκαριστικό είναι ότι ο κύριος Μητσοτάκης χτες είχε, κατά τη γνώμη μου, το θράσος, το πολιτικό θράσος, να βάλει στην ίδια πρόταση τη λέξη περιπολικό και τη λέξη ταξί, όπως έκανε άστοχα και μοιραία τελικά ο τηλεφωνητής της άμεσης δράσης. Με ένα άλλο λεκτικό σχήμα, είπε δηλαδή να κάνουμε, λέει, τα περιπολικά ταξί, όπως τα κάνουμε και πυροσβεστικά και δεν ξέρω τι άλλο είπε, σαν να δικαιολογεί ουσιαστικά αυτήν την φράση η οποία ακούστηκε. Και το τρίτο που θέλω να πω και αφορά στα όσα είπε ο κύριος Καραγκούνης, για να βλέπουμε τι ακριβώς, που είναι η πολιτική ευθύνη. Γιατί είπε ο κύριος Καραγκούνης και είναι προς τιμήν του ότι πρέπει να προσωποποιείται κάποια στιγμή η πολιτική ευθύνη. Το είπε. Το άκουσα, κύριε Καραγκούνη. Εγώ είπα ότι. Πώς να προσωποποιηθεί όταν σε λίγους μήνες. Δεν θα ξαναγυρίσουμε σε εσάς. Επανέλαβε μια φράση που είπατε. Πώς να προσωποποιηθεί όταν σε λίγους μήνες, 9-10 μήνες συμπληρώνει αυτή η δεύτερη περίοδος διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, έχει αλλάξει 3 υπουργούς δημόσιας τάξης, τον κύριο Μηταράκη, τον κύριο Οικονόμου και τώρα τον κύριο Χρυσοχοΐδη, ο οποίος κύριος Χρυσοχοΐδης, εκτός ότι έχει κάνει 5 φορές υπουργός δημόσιας τάξης, ήταν πάλι υπουργός δημόσιας τάξης προστασίας του πολίτη του κυρίου Μητσοτάκη το 2021. Και όταν θυμάστε ποτέ πώς έφυγε. Έφυγε για τις καταστροφικές πυρκαγιές του 2021, όταν είχε πει ήμουνα κι εγώ με τη μάνικα στο βουνό ή κάτι τέτοιο. Αυτό το αστυνομικό τμήμα πιστεύετε δηλαδή ότι έχει αυτή την εικόνα τώρα, την απέκτησε? Εγώ πιστεύω, επειδή ζω στους Αγίους Αναργύρους και έκανα και μια αποκάλυψη το πρωί, επειδή έχω περάσει πολλές φορές αυτή την πύλη των Αγίων Αναργύρων του αστυνομικού τμήματος, ελάχιστες φορές έχω δει φρουρό μπροστά. Και όταν ανέβαινα πάνω και έλεγα ρε παιδιά, δεν υπάρχει κάποιος κάτω, ξέρετε τι μου λέγανε? Δεν έχουμε προσωπικό. Τους στέλνουμε σε περιστατικά και δεν υπάρχει φρουρός. Και εκείνο το βράδυ υπήρχε αυτός ο φρουρός. Πάμε τώρα στο κρίσιμο. Δηλαδή θέλω να πω τώρα δημιουργήθηκαν τα προβλήματα. Πάμε στο κρίσιμο και τη λάθος προτεραιότητες που έβαλε η Νέα Δημοκρατία αυτά τα 5 χρόνια, κρίσιμα 5 χρόνια, γιατί ήταν η έξοδος από τα μνημόνια μετά το 2018. Δηλαδή. Δεν ήταν οι ίδιες συνθήκες. Όλα σωστά. Θα σας πω, κύριε Σιωμόπουλε, ποτέ δεν ήταν όλα σωστά, αλλά δεν ήταν οι ίδιες συνθήκες διακυβέρνησης. Και θα σας πω συγκεκριμένα τι λάθος έκανε η Νέα Δημοκρατία. Και το πληρώνει τώρα η ελληνική κοινωνία. Θα σας πω. Προσέλαβε πολλούς αστυνομικούς και τους έβαλε γαλάζια μπλουζάκια να περιφρονούν τις διαδηλώσεις και ήθελε να τους στείλει στα πανεπιστήμια. Κάτι το οποίο αποδείχτηκε φιάσκο. Το έκανε ή δεν το έκανε? Καλό την ελληνική κοινωνία να ανακαλέσει και να θυμηθεί. Γιατί αυτό ακριβώς συνέβη. Θα σας πω για την εκλογική μου περιφέρεια, την περιφέρεια που ζω, δηλαδή την Ανατολική Αττική. Από το Λαύριο μέχρι το Βαρνάβα είναι ελάχιστοι οι αστυνομικοί οι οποίοι είναι έξω ως πληρώματα περιπολικών ή ως πληρώματα της άμεσης δράσης μέσω της Δίας. Ναι, είναι απονευρωμένα τα αστυνομικά τμήματα. Αυτό ήταν μια στρατηγική η οποία υπήρχε. Τα αστυνομικά τμήματα στην πραγματικότητα υποδέχονται ένα τεράστιο φόρτο και έχουν κάνει τους άνθρωπους γραφειοκρατία. Θα σας πω ένα νομοσχέδιο. Έφερα ένα νομοσχέδιο προχτές του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Και κλείνω. 10 δεύτερα. Έφερε ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης που έδινε τη δυνατότητα να γίνονται και φωτογράφοι αστυνομικοί μέσα στα αστυνομικά τμήματα. Κάτι που γίνεται στην πραγματικότητα. Για τις ταυτότητες, λέτε. Ακριβώς, για τις ταυτότητες και για τις άλλες διαδικασίες. Τους κάναν γραφειοκράτες, τους κάναν φωτογράφους τους ανθρώπους, αντί να τους εκπαιδεύσουν, να τους δώσουν τη δυνατότητα και όχι το όπλο. Γιατί είπε και αυτό που στέλνει τον κόσμο στην ακροδεξιά τελικά ο κ. Μητσοτάκης. Λέει να αποφασίσουμε, λέει, αν θα τους δώσουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιούν το όπλο ή όχι. Προφανώς όμως τους δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιούν το όπλο. Όχι όμως ότι έγινε κάτι που έφτασε, αν θα χρησιμοποιήσει το όπλο ή όχι αστυνομικός στους Αγίους Αναργύρους. Απαθείς ήταν όλοι. Να απαντήσουμε τι λέει και το Πασόκ. Και αν μπορείτε, κύριε Μανιάτη, να μου σχολιάσετε λίγο και αυτό που είπε ο πρόεδρος του κ. Καραμέρου, ότι πρέπει να καταργηθούν και οι ειδικοί φρουροί.
Να ξεκινήσουμε. Να είναι με πανελλαδικές, έτσι. Ναι, να μπαίνουν με άλλο τρόπο. Από τη μεγάλη εικόνα. Με αφορμή αυτή την τραγική γυναικοκτονία της Κυριακής Γρίβα, έρχεται στην επιφάνεια ένα μεγάλο θέμα που αποδεικνύει την τραγική αποτυχία της κυβέρνησης στην πιο σπουδαία υπόσχεση που είχε δώσει στους Έλληνες πολίτες πριν 5 χρόνια, ότι κοιτάξτε, εγώ είμαι ένα συντηρητικό κόμμα, αυτό για το οποίο δεσμεύομαι είναι ότι θα προστατεύσω την ασφάλεια και τη ζωή σας. Αυτό είναι ένα... Για τον νόμο και την τάξη, λέτε. Ακριβώς, για τον νόμο και την τάξη. Έχουμε λοιπόν τα τελευταία 5 χρόνια, γιατί δεν είναι δικαιολογία ότι συνέβη να γίνουν όλα στραβά και να πάνε όλα λάθος σε μια συγκεκριμένη περίπτωση, στην τραγική γυναικοκτονία. Έχουμε σωρία και αλληλουχία τέτοιων φαινομένων. Να σας θυμίσω απλώς σε τίτλους ότι εκτός από τις πολλαπλές γυναικοκτονίες των τελευταίων ετών έχουμε βία έξω από τα σχολεία, μέσα στα σχολεία. Βία έξω από τα γήπεδα, μέσα στα γήπεδα. Βία έξω στις πλατείες. Μα εδώ βλέπουμε 15χρονα να σφάζει το ένα το άλλο. Ακριβώς. Εδώ λοιπόν είναι μια συνολική αποτυχία της πολιτικής της Νέας Δημοκρατίας στην πιο σπουδαία υπόσχεση απέναντι στους πολίτες. Τώρα, τι πρέπει να γίνει? Τα έχουμε πει πολλές φορές. Ας θυμηθούμε λίγο τα μεγάλα θέματα, τα μείζωνα θέματα. Πρώτον, είναι προφανές, ειδικά μετά τη συμπεριφορά και του τηλεφωνητή της αμέσως δράσεως, αλλά και τη συμπεριφορά της αξιωματικού υπηρεσίας και του φρουρού έξω από το αστυνομικό τμήμα, είναι προφανές ότι δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου εκπαίδευση των αστυνομικών στο πώς πρέπει να συμπεριφέρονται. Πάντως δεν την είδαμε τουλάχιστον. Είναι αυτονόητο. Γιατί βγήκε ο κύριος Χρυσογοίδης επειδή όλοι ζουν στην κοινωνία. Ότι 17.000 αστυνομικοί είναι εκπαιδευμένοι στα θέματα ενδοκογενειακής βίας. Επιτρέψτε μου να σας πω κάτι. Επειδή όλοι έχουμε εικόνα τι σημαίνουν σεμινάρια και εκπαιδεύσεις, εν της πράγμασης στη ζωή αποδεικνύεται αν αυτές οι εκπαιδεύσεις έχουν ένα νόημα. Και βλέπουμε πολλές φορές παντελή αποτυχία της συμπεριφοράς των αστυνομικών οργάνων. Άρα ένα θέμα πρέπει εκ βάθρων να συζητηθεί το θέμα και να πάρει αποφάσεις η κυβέρνηση, το ζήτημα της εκπαίδευσης. Ένα δεύτερο ζήτημα έχει να κάνει με τη διαχείριση του μεγάλου ανθρώπινου δυναμικού που έχουμε στους αστυνομικούς. Διότι οι μέσοι όροι σε σχέση με την Ευρώπη δείχνουν. Αστυνομικούς έχουμε πάντως. Ακριβώς. Δεν είναι ότι δεν αυτό έχουμε. θέλω να πω. Τώρα δεν ξέρω πού πηγαίνουν και πού τους στέλνουν. Ή ασχολούνται με τη φύλαξη βουλευτών, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Έτσι ακριβώς. Είναι λοιπόν προφανές ότι χρειάζεται, και παρά τις υποσχέσεις του Πρωθυπουργού δεν έχει γίνει αυτό, χρειάζεται μια ανακατανομή του πλούσιου ανθρώπινου δυναμικού. Για να προλάβουμε να έχουμε ένα δεύτερο γύρο. Και ένα τελευταίο και τρίτο. Για να κλείσω για τις γυναικοκτονίες. Ξέρετε, υπάρχει και το ζήτημα του μετά το συμβάν. Αναφέρομαι πια σε βιοπραγίες ενδοοικογενειακού χαρακτήρα. Οι γυναίκες, παρά το γεγονός ότι υπάρχουν ορισμένα πολύ μικρά τμήματα υποδοχής των γυναικών που έχουν υποστεί βία από τον σύντροφό τους, τον άντρα τους κλπ. Παρόλα αυτά συνεχίζουν να είναι ελιπέστατα στελεχωμένες. Για να μείνουμε σε αυτά, κύριε Μανιάτη, γιατί άνοιξατε κουβέντα ενδιαφέρουσα. Μία και ο κύριος Καραμέρος. επανεξέταση όλου του πλέγματος. Κύριε Καραγκούνη, ακούσαμε χθες τον κύριο Χρυσοχοΐδη που συνομίλησε διαδικτυακά με 2.500 αστυνομικούς. Ουσιαστικά τι μάθαμε? Ότι πλέον την ευθύνη θα την έχει ο διοικητής, θα ενημερώνεται και ο διοικητής για το συμβάν. Εμένα προσωπικά εκείνη την ώρα έπρεπε ο διοικητής να ήταν ήδη στο αστυνομικό τμήμα. Δεύτερο πολύ σημαντικό, ότι αυτές οι κοπέλες ή όσες έχουν υποστεί ενδοοικογενειακή βία θα πηγαίνουν σε κάποιο χώρο για να προφυλάσσονται. Και ξαναλέω, τώρα έπρεπε αυτό να το σκεφτούμε? Έπρεπε να χαθεί δηλαδή η Κυριακή για να το σκεφτούμε? Κύριε Σιωμόπουλε, πολλές φορές στην πολιτική υπάρχουν πραγματικότητες τις οποίες βλέπεις μπροστά σου και αλλάζουν τελείως και τη φιλοσοφία το πώς πολιτεύεσαι. Το είπα και πριν. Ποιος έλεγε πριν από 20 χρόνια ότι θα είχαμε αυτή την εγκληματικότητα στην Ελλάδα, ότι μέσα στο κέντρο της Αθήνας θα μπορούσε να σκοτώνεται κόσμος? Έχει αλλάξει αυτό, προσπαθώ να πω. Άρα, κύριε Καραγκούνη, γιατί δεν αναγνωρίζετε τον όρο γυναικοκτονία, αφού έχει αλλάξει η κατάσταση? Και ποιος εδώ ίδιος ο Πρωθυπουργός χρησιμοποιεί, όλοι χρησιμοποιούμε τον όρο γυναικοκτονία. Όχι. Απλά ποινικά. Στη Βουλή, επειδή ήμουν ο εισηγητής της πεντασέλιδης. 22. Εισηγητής της πεντασέλιδης νομοθετικής πρότασης για την αναγνώριση του όρου, ήρθαν 2 γυναίκες υπουργοί, δεν έχει σημασία το φύλο, της Νέας Δημοκρατίας, 5 λεπτά στη Βουλή,
μίλησαν χωρίς να χρησιμοποιήσουν μία φορά τον όρο και το απέριψαν. Κύριε Καραμέρο, τώρα το ζήσαμε. Μια στιγμή τώρα να συνοηθούμε. Αυτό είναι η ιδιοληψία. Νομικά και ουσιαστικά και πραγματικά. Όχι. Βοηθά στην ορατότητα, κύριε Καραγκούνη. Μα προφανώς. Μια στιγμή και το να σκοτώσει μια γυναίκα και το να σκοτώσει ένα μικρό παιδί και το να σκοτώσει έναν ευάλωτο ηλικιωμένο. Στην απόπειρα. Στην απόπειρα πώς ορίζεται νομικά? Θα μπορούσαμε να δούμε νομικά κάποιες παραμέτρους. Αλλά έχουμε την ισχυροτέρα των ποινών. Δεν υπάρχει πιο βαριά. Όταν υπάρχει θάνατος. Ισχύει για όλους. Μια στιγμή. Ισχύει για όλους. Το ίδιο πράγμα. Γιατί δεν λέτε τη λέξη γυναικοκτονία? Αυτό το οποίο. Μα πρώτα απ' όλους εγώ δεν χρησιμοποίησα το. Εγώ δεν χρησιμοποίησα τον όρο. Στη Βουλή όμως αποφύγατε όπως το Λιβάνι. Μα για ποιο λόγο εγώ χρησιμοποιώ τον όρο γυναικοκτονία? Όλοι, ο Πρωθυπουργός. Ακούστε, κύριε Καραμέρο, ο Πρωθυπουργός ο ίδιος. Νομικά δεν υπάρχει κάποια διαφορά. Θα μπορούσε όμως κάποιες παραμέτρους να τις δούμε, ειδικά για την γυναικοκτονία. Παρότι σας λέω, εγώ βάζω στην ίδια νομική αξιολόγηση και ένα μικρό παιδί και έναν ηλικιωμένο και μια σίγουρα, έτσι, και μια γυναίκα. Συγκεκριμένα χαρακτηριστικά του έγκλημα. Οπότε, με λίγα λόγια, εγώ δεν διαφωνώ. Ακούστε, κύριε Καραμένο, δεν διαφωνώ στο να υπάρχουν. Τώρα μην λειτουργεί ως δημοσιογράφος, γιατί δεν τον συζητάμε. Εγώ δεν διακόψα όμως, κύριε Καραμένο. Είναι και ο χρόνος του κυρίου Καραμέρου, θα πάμε στον κύριο Μανιάτη. Νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον. Εντάξει, κάνουμε. Δηλαδή εδώ. Κύριε Καραγκούνη, και μια απάντηση από εσάς και για αυτή την εξέλιξη με τη δικαστική απόφαση για το θέμα των υποκλοπών που θα πάει ο κύριος Ανδρουλάκης να ζητήσει. Εγώ θέλω να πω το εξής. Ότι έχει γίνει μια πολύ συγκεκριμένη προσπάθεια από την κυβέρνηση και μέσα στο 24 έχουν μεταφερθεί πάνω από 1.000 αστυνομικοί στα τμήματα ασφαλείας, στα αστυνομικά τμήματα, ακριβώς για να ενισχύσουμε μια δύσκολη κατάσταση που εγώ θεωρώ ότι πρέπει να αλλάξει η ενημέρωση και τα πρωτόκολλα. Τώρα, πρώτα απ' όλα για αυτό που μου είπατε, κύριε Σιωμόπουλε, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να δούμε και να περιμένουμε το διατακτικό της απόφασης. Σε κάθε περίπτωση ο νόμος του 21 που και εμείς αναγνωρίσαμε ότι ήταν λυπής, ήταν προβληματικός. Να θυμίσω ότι το νόμο του 21 ψήφισε και το ίδιο το Πασόκ. Έτσι. Άλλαξε ο νόμος το 2022. Θέσαμε αυστηρές προϋποθέσεις εμπλοκής της ίδιας της Βουλής, του ίδιου του Πρόεδρου της Βουλής και βεβαίως ό,τι έχει να κάνει με την ενημέρωση και κυρίως με την νόμιμη επισύνδεση σε πολιτικά πρόσωπα, άλλαξε τελείως το πλαίσιο. Από τη στιγμή λοιπόν που δεν έχουμε πια. Υπάρχει άρση, και θα δούμε βέβαια στο διατακτικό της απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας, έχουμε άρση του νόμου του 21, τότε πάμε πίσω και ισχύουν οι προϋποθέσεις του νόμου 22-25 του 1994, τις οποίες προφανώς θα ακολουθηθούν. Και η Ολομέλεια της ΑΔΑΕ θα κάνει τη σχετική ενημέρωση. Μία ερώτηση. Εσείς με το Πασόκ γιατί τσακώνεστε, κύριε Καραμέρο, τώρα? Δεν τσακωνόμαστε με το Πασόκ. Η Νέα Δημοκρατία είναι αυτή που το 2021 πήρε, για να το εξηγήσουμε στον κόσμο, γιατί ορθά και ως νομικός θα είπε ο κ. Καραγκούνης, να μην μπορούν οι άνθρωποι να μάθουν γιατί τους παρακολουθούσε ο κ. Μητσοτάκης. Αυτό είναι η ουσία. Το ΣΤΕ είπε ότι θα μπορούν να μάθουν για να δικαιώνονται και στην πορεία οι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά μπήκαν στο στόχο και της ΕΕΠ και του Predator. Γιατί το Predator το έλεγχε το Μαξίμου, η ΕΕΠ είναι στη δικαιοδοσία του Μαξίμου. Για να θυμίζουμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Οπότε, χθες η απόφαση αυτή ήταν μια μικρή νίκη της δημοκρατίας, του κράτους δικαίου, αυτό που έχει καταπατήσει ο κ. Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία. Θυμίζω το Predator με αποφάσεις του Υπουργείου Εξωτερικών εξήχθηκε σε τρίτες χώρες. Δηλαδή ήταν τόσο επιτυχημένο εδώ που παρακολουθούσαν τους πολιτικούς, τους αντιπάλους, αλλά και υπουργούς της κυβέρνησης που το έστειλε στην. Για το θέμα του Predator, μια στιγμή το πούμε. Για το θέμα του Predator, ούτε η ίδια ΔΑΕ. Για να μιλήσει ο κ. Μανιάτης. Οπότε η υπόθεση των υποκλοπών που δεν είναι, γιατί ο κόσμος ακούει υποκλοπές και σου λέει ακούγαν τα τηλέφωνα. Όχι, μέσα από τις έξυπνες συσκευές, τα smartphones, βλέπαν τις κρεβατοκάμαρες και τις προσωπικές στιγμές των πολιτικών τους αντιπάλων. Και αυτό θα συνοδεύει ως στάμπα πολιτική τον κύριο Μητσοτάκη και την Νέα Δημοκρατία. Και τον κύριο Μανιάτη. Και μία ερώτηση. Προηγουμένως και είχαμε μια πολιτική κουβέντα εδώ και ένας συνάδελφός μας είπε ότι ο πρόεδρος σας δεν είχε καταθέσει μήνυση για τις παρακολουθήσεις. Κοιτάξτε, για να τα βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Γίνονται οι παρακολουθήσεις σε βάρος του Νίκου Ανδρουλάκη από το Predator, αποκαλύπτονται στο Ευρωκοινοβούλιο, καταθέτει μηνυτήρια αναφορά ο Ανδρουλάκης. Έρχεται η τροπολογία, η νυχτερινή τροπολογία του κυρίου Τσιάρα το 2021. Ξέρετε με ποια αιτιολογία, για να εξηγήσω, γιατί το Πασόκ την υπερψήφισε τότε. Και εκ των υστέρων είδαμε τι επρόκειτο να εξυπηρετήσει. Είπαν ότι την θέλουμε για να προστατεύσουμε τη χώρα από την διεθνή τρομοκρατία. Και ως αποτέλεσμα αυτής της τροπολογίας άρχισαν να λένε, όταν αποκαλύφθηκε ότι τον Ανδρουλάκη τον παρακολουθούσαν, ξέρετε, μπορεί ο Ανδρουλάκης να παρακολουθεί το επειδή ίσως ήταν πράκτορας των Κινέζων.
Ας τα θυμόμαστε αυτά, γιατί δείχνουν πώς εξελίχθηκαν τα πράγματα. Στη συνέχεια ήρθε η καινούργια νομοθεσία και τα πράγματα πήραν την πορεία τους. Τώρα, η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας είναι μια απόφαση κόλαφος σε βάρος των παρακρατικών μεθοδεύσεων που ακολουθήθηκαν όλα τα προηγούμενα χρόνια. Είναι μια απόφαση σταθμός και τιμή για το κράτος δικαίου στη χώρα και αποδεικνύεται ότι στο τέλος, παρά τις προσπάθειες που καταβάλλονται εκ μέρους της κυβέρνησης να υπάρξουν εξωθεσμικές και κοινοβουλευτικές αλχημίες άλλου τύπου, τα πράγματα παίρνουν το σωστό δρόμο. Ο Νίκος Ανδρουλάκης, πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, τη Δευτέρα θα πάει στην ΑΔΑΕ. Ελπίζω, και το λέω μιλώντας πια καθαρά πολιτικά, να μην χρησιμοποιηθεί ως πρόσχημα η καινούργια σύνθεση της ΑΔΑΕ, την οποία επέβαλε η Νέα Δημοκρατία σε συνεργασία με τον κύριο Βελόπουλο στη διάσκεψη των Προέδρων, έτσι ώστε πιθανά να του πούν του κυρίου Ανδρουλάκη, ξέρεις, η Ολομέλεια αποφάσισε να μην σε ενημερώσουν. Όχι, κύριε Σιμόπουλο, απλώς να πω ότι θα πρόκειται για μια κορυφαία κρίση της δημοκρατίας στη χώρα. Εάν και μετά την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας δεν ενημερώσουν. Θα σας δούμε και υποψήφιο ευρωβουλευτή, κύριε Μανιάτη. Εγώ είμαι ήδη υποψήφιος ευρωβουλευτής και αύριο θα χαρώ πολύ να με προσκαλέσετε να κάνουμε μια συζήτηση για τα μεγάλα ευρωπαϊκά θέματα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκλογές την άλλη Κυριακή. Εσείς για όλους 14. τους υποψηφίους. Κύριε Καραμέρο, δεν πιστεύω να είστε τίποτα στις προκριματικές κι εσείς. Όχι, αλλά έχει εξαιρετικά πρόσωπα, βιογραφικά νέους ανθρώπους σε μια πολύ ανοιχτή δημοκρατική διαδικασία. Θα μιλήσει η κάλπη. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε με τον Γιάννη Μαρακά και την κυρία Δημογλίδου εδώ μαζί.